Γεια σε όλους, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκεστε και παρακολουθείτε και αυτό το βίντεο στο κανάλι μου. Η αλήθεια είναι έχουμε να τα πούμε αρκετό καιρό. Είμαι εδώ για να αναπληρώσουμε το χαμένο χρόνο. Θα δούμε λοιπόν σε αυτό το βίντεο κάποια πράγματα από το μενού, από το TEED Radio, την άποψή μου, λίγο από προγραμματισμό και σε αυτό το βίντεο έχουμε ένα giveaway, το οποίο θα πρέπει όμως να πάτε στο Instagram για να βρείτε εκεί πέρα περισσότερες πληροφορίες και για να κάνετε και τη συμμετοχή σας έγκυρη. Πρέπει να γίνει μέσω του Instagram. Θα το πω βέβαια και στη συνέχεια του βίντεο και εννοείται κάτω στην περιγραφή, επειδή δεν θα σας δείξω εγώ πώς προγραμματίζετε και αναβαθμίζετε ουσιαστικά το λογισμικό. Εγώ θα σας δείξω μόνο πώς μπορούμε να προσθέσουμε μνήμες στο TEED Radio. Την αναβάθμιση λογισμικού μπορούμε να τη δούμε πάρα πολύ αναλυτικά σε ένα κανάλι ενός συναδέλφου που κάνει αξιόλογη δουλειά και γι' αυτό το λόγο θα το έχω κάτω στην περιγραφή. Ακόμα τρέχει στο teedradio.com στην επίσημη ιστοσελίδα το 10% για να κάνετε αγορές με τον κωδικό LAZOSTV, έχετε 10% έκπτωση. Πηγαίνετε λοιπόν, γιατί δύο φίλοι του καναλιού ήδη έχουν κάνει τις αγορές τους, τους έχει έρθει το μηχάνημα κανονικά, από όσο μου είπανε δηλαδή δεν αντιμετώπισαν κάποιο πρόβλημα, ήταν και ο κωδικός ενεργός, πήρανε και το 10% και πάμε να καθίσουμε στο στούντιο πίσω για να σας δείξω λοιπόν και κάποια πράγματα από το TEED Radio. Και πάμε ευθύς αμέσως να δούμε το μενού του ασύρματου. Τον έχω 2 μήνες, μπορώ να πω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος με την αυτονομία του ασυρμάτου. Όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο, η ευκολία προγραμματισμού μέσω θύρας Type-C και των ακουστικών, μικρόφωνο ακουστικό που είναι εδώ, είναι πάρα πολύ καλό και πρακτικό και επιτέλους σκεφτήκανε ότι πρέπει να φορτίζει με Type-C και όχι να αποσπάται η μπαταρία, να μπαίνει σε βάση και όποτε φορτίσει να μπαίνει ξανά στο σώμα του ασυρμάτου και λοιπά τέλος πάντων, όπως είχαμε συνηθίσει. Ίσως κάποιοι παλιότεροι συνάδελφοι να γελάνε με αυτά τα μηχανήματα, ωστόσο βλέπουμε ότι παρότι είναι οικονομικά μηχανήματα, είναι αρκετά ποιοτικά και μπορείς να κάνεις και πολλά πράγματα μέσω εφαρμογών. Το συγκεκριμένο έχει και Bluetooth. Δεν το έχω δοκιμάσει εάν λειτουργεί. Αν πατήσουμε δηλαδή το μπλε συνεχόμενα, βγαίνει εδώ πέρα το σημείο, το σημαδάκι, το σύμβολο του Bluetooth. Δεν το έχω δοκιμάσει ωστόσο. Πάνω στην οθόνη λοιπόν έχουμε το power, δηλαδή τη σκάλα, την ισχύ από 0W έως 5 που βγάζει θεωρητικά. Εδώ βλέπουμε το channel mode ή το frequency και ξεκινάμε σιγά σιγά. Εγώ θα σας δείξω τα πιο SOS αυτή τη στιγμή. Καλό είναι εσείς αργότερα να πάτε να δείτε όταν αγοράσετε τον ασύρματο και το manual. Με ανησυχεί πάρα πολύ παιδιά ότι σε κάποια βίντεο με το Baofeng UV5R μου λέτε να σας εξηγήσω το βίντεο και ενώ έχω εξηγήσει σε ποιο σημείο θα πάτε ώστε να λύσετε το πρόβλημα, να με ρωτάτε πώς λύνεται. Και εννοείται σας λέω να πάτε να δείτε το βίντεο γιατί το εξηγώ. Λοιπόν, είμαστε εδώ, βλέπετε και στην οθόνη ότι προχωράνε, το offset για τη μετατόπιση συχνότητας, το Roger που δεν το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ, το reset άμα θέλουμε να κάνουμε ολική επαναφορά και μας λέει και την έκδοση του λογισμικού, την οποία δεν έχω σκοπό να σας πω την αλήθεια να αναβαθμίσω. Θέλει να κάνεις και ένα λογαριασμό στη TEED Radio και δεν είναι κάτι μπορείς να το κάνεις ανά πάσα στιγμή. Μου άρεσε πάρα πολύ που έχει gain για το μικρόφωνο, πόσο δηλαδή θέλεις να είναι δυνατά, και φτάνει μέχρι το 9. Είναι πάρα πολύ καλό. Εγώ με τις δοκιμές που έχω κάνει στο 5 με 7 είναι πολύ καλά. Παραπάνω πικάρει, παραμορφώνει το σήμα και δεν είναι ευχάριστο και για τους άλλους ακροατές, καθώς πολλές φορές παρατηρείτε κιόλας ότι χαμήλωσε λίγο ή φύγε λίγο από το μικρόφωνο, μην είσαι τόσο κοντά. Γιατί τώρα φανταστείτε να μιλάνε 2-3 και να παίζουν συνέχεια με το volume, γιατί ο ένας είναι τσίτα, ο άλλος είναι το σήμα του πεθαμένο και πρέπει να το τερματίσεις για να... βασικά από εδώ, να το τερματίσεις για να
ακούγεται. Και το πιο θετικό της ιστορίας είναι ότι υπάρχει το διπλό PTT, που δεν είχα ποτέ ασύρματο με διπλό PTT. Είναι αρκετά καλό. Μπορείς από τη μία συχνότητα να είναι στο VFO, η άλλη στο frequency mode. Αν βαφτίσεις εντός εισαγωγικών το κανάλι, στο λέει εδώ ποιο κανάλι είναι, είσαι ξέρω εγώ στο πανελλαδικό, είσαι σε ένα local repeater, οτιδήποτε, πραγματικά τα λέει όλα. Βέβαια το καλύτερο θα ήταν εδώ να είναι στο full και να μην κλείνει. Το έκανα τώρα. Μην με ρωτήσετε μετά πως μένει μόνιμα η οθόνη ανοιχτή, το έδειξα μόλις τώρα. Λοιπόν, και βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή, βασικά παίζουν ταυτόχρονα και κάποια πλάνα απευθείας από το OBS που έχω κάνει καταγραφή την οθόνη, με το πρόγραμμα το Chirp, το κλασικό, το οποίο θεωρώ ότι οι περισσότεροι που ασχολείστε και είστε ραδιοερασιτέχνες, γιατί θα το ξαναπώ άλλη μία φορά, αυτά τα μηχανήματα, αυτοί οι ασύρματοι θέλουν άδεια ραδιοερασιτέχνη, και γι' αυτό, όπως είπα και στην εισαγωγή, θα κάνουμε ένα giveaway για αυτούς που γκρινιάζουν και δεν θέλουν να βγάλουν άδεια, να κερδίσουν 2 Baofeng PMR, τα οποία είναι χωρίς άδεια, είναι ελεύθερης χρήσης, και θα σας πω ευθύς αμέσως τα βήματα για να μπείτε στην κλήρωση. Δεν θα γίνει στο YouTube η κλήρωση, το ξεκαθαρίζω. Τώρα αν κάποιος πάει από κάτω στα σχόλια και γράψει συμμετέχω, ναι θέλω να είμαι, δεν συμμετέχεις φίλε μου. Θα μπεις στο Instagram, το οποίο σε κάθε βίντεο το δείχνω κάτω αριστερά της οθόνης. Αν δεν έχεις Instagram, ίσως κάποια άλλη στιγμή κάνω στο YouTube, αλλιώς δυστυχώς δεν είναι καμία έγκυρη συμμετοχή εκτός από το Instagram. Θα μου κάνεις follow, θα μου γράψεις κάτω από το post που θα έχω με τους ασυρμάτους 2 φιλαράκια σου που θα μιλάτε και θα πηγαίνετε να κάνετε το χόμπι σας, ό,τι και είναι αυτό. Αυτοί λοιπόν οι 2 ασύρματοι θα γίνουν δικοί σας, όπως είπα. Εγγραφή Λάζος TV στο Instagram, follow δηλαδή. Από κάτω στο post like, καρδούλα στο post, και από κάτω 2 φιλαράκια σας που θα μιλάτε. Δεν έχω παρατηρήσει κάτι το οποίο να είναι πολύ αισχρό ή κάτι να με χαλάει. Όπως είχα πει και στο πρώτο βίντεο, είναι ένας ασύρματος τσέπης που άμα του βάλεις μια εξωτερική κεραία, ειδικά τώρα εγώ που δεν έχω εξωτερική, δυστυχώς δεν μπορώ να τον αξιοποιήσω στο έπακρο, όπως και τον Alinco. Ο Alinco ακούει καλύτερα από όλους. Και αυτό γιατί άμα βάλω αυτή την Diamond που είναι μεγάλη κεραία στον Alinco, τα πατάει όλα, ακόμα και με την εσωτερική κεραία τη κλασική. Πόσο μάλλον τώρα άμα είχα εξωτερική κεραία και μπορούσα να ακούω λίγο περισσότερο και να με λαμβάνουν και να λαμβάνω και εγώ λίγο καλύτερα. Αυτό. Γράψτε μου στα σχόλια παρατηρήσεις, σχόλια, οτιδήποτε θέλετε να συζητήσουμε. Να εξηγήσω βέβαια στο τέλος του βίντεο τον λόγο που στο Chirp φαίνονται τα PMR τα 446. Ο λόγος είναι απλός. Στο 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 έχω βάλει επίτηδες τα PMR, όχι για να εκπέμπω παράνομα, το ξεκαθαρίζω. Απλά τι γίνεται? Όταν κάποιος χρειαστεί μια βοήθεια και είναι σε αυτά εδώ, εάν εγώ δεν το έχω στη μνήμη και αυτός φωνάζει βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια και δεν τον ακούει κανείς, γιατί να μην τα έχω εγώ και να, αν μπορέσω να βοηθήσω με κάποιο τρόπο, να το κάνω? Θα μου πεις, πάρε ένα τέτοιο ασύρματο, βρε PMR έχω δικά μου. Το θέμα είναι όμως ότι όταν είμαι κάπου εκτός και έχω ένα μηχάνημα, γιατί να μην τα έχω περασμένα? Δεν υπάρχει περίπτωση να μπω στον πειρασμό εντός εισαγωγικών να μιλήσω στα PMR, αλλά αν κάποιος φωνάξει μια βοήθεια ή χρειαστεί κάτι πολύ πολύ σοβαρό, θεωρώ ότι στην ανθρώπινη ζωή και στην σωματική ακεραιότητα κάποιου
θεωρώ ότι λιγάκι ας είμαστε και άνθρωποι, έτσι, να βοηθήσουμε. Όχι και πάλι σας εξηγώ το να έχεις την άδεια και να μιλάς και αλλού. Και αυτά εντωμεταξύ τα PMR έχουν και φακό επάνω και έχουν και 32 κανάλια, καλά τα 8, ναι, συν τις παπατζιές των Κινέζων εκεί που λένε ότι το ίδιο ξέρω εγώ μοντέλο και έχει 45 κανάλια, 80 κανάλια και είναι ξέρω εγώ PMR. Εντάξει, είναι τα marketing που κάνουν αυτοί. 3 χιλιόμετρα, καλά έχουμε μιλήσει για την εμβέλεια, εδώ γελάμε, αλλά είναι αρκετά τίμια παιδιά. Μπείτε στην κλήρωση, ραδιοερασιτέχνες ή μη ραδιοερασιτέχνες, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο λοιπόν, να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Γεια σας.